Ποινικό 2 έγκλημα Κωστάρα. Ποινικό 2 έγκλημα Κωστάρα. Εδώ έχουμε και τον Άρη μπροστά μας. Πάει στο Δωδεκανήσιο και του Τώρα είναι μπροστά στο Δωδεκανήσιο. σε ένα σάπιο κάτι τσουλούτσο. Η Λένα έτοιμη να κοιμηθεί από πίσω. Τα Λένα. Η Παρασκευή και καλά προσέχει. Παρασκευή είναι έτσι. Δεν ξέρω. Μπορεί. Καλό θα είναι. Πρέπει. Μπορώ εύκολα σήμερα να το κάνω. Προφάλαια έχω στο YouTube. Έχουμε πει και βλακίες, μην το βάλεις. Όχι, ναι. Κοίτα. Τι καταλαβαίνω τώρα. Ίδια τα πράγματα. Τα δύο πράγματα αναφέραμε. Δώστε. Βγάλε το μαυροτσάκ. Έφασε το εδώ μπροστά. Κατάθεση. Που εκεί άμα πω εσύ και τι κάνω, επιλογή και δεν μπορώ να την επιλογή. Να ανεβάσουμε ένα βιντεάκι με τον Έγκο, ρε. Ένας μεγάλος δικηγόρος, βέβαια. Έχει κερδίσει τη δίκη στο βατοπέδι. Με το βατοπέδι. Ξεκινήσεις σπίτι. Σάπιος. Εγώ άμα ήμουν και σας το λέω, θα έλεγα ο Πλάτωνας με τον Πλάτωνα και τα βουβούκια με τα βουβούκια. Πανεπιστήμονας. Γυρνάει και στη φιλοσοφία τώρα. Φιλόσοφος. Θα έλεγα καταστροφική μοίρα, αλλά αυτή η καταστροφική μοίρα που την απαγόρευσε, εντάξει, ένα πλάκωμα που ένιωσα στην καρδιά μου, ένα ειδικό πλάκωμα που έλεγε τα βουβούκια και το νου σου. Λοιπόν, να τελειώνουμε αυτή την ιστορία. Πετάμε όπως υπολογίζουμε, αν φτάνει τουλάχιστον Δεν θα κάτσουμε να φάμε πλακί. Πάμε. Είπαμε να φάμε και πλακί. Πατρινός. Μάθαμε Ένας πατρινός είναι εδώ. Βλέπουμε και Βικέλη εδώ. Και Βικέλη. Γελάει. Ας γυρίσουμε στο πλάνο μας. Σήμερα όμως πληροφορεί για τους ενόρκους. Ήταν πεπειραμένος ή άπειρος. Ήταν άπειρος. Δηλαδή, έχει ασχοληθεί με το αντικείμενο αυτό και άλλες φορές για πρώτη φορά. Ένας άπειρος, ένας κοντάρις, λογικό είναι να μπερδευτεί κάποιες Ένα φορές. τόσο ελκυστικό μάθημα που ακόμα και ο Αντώνης απάντησε δεν είχε ρωτήσει τίποτα. Είπαγε και μηγέτη αμάρτανε. Πρόσεχε φίλε μου. Αλλά άμα είναι έμπειρος, το έχει κάνει πολλές φορές και θα πούμε φίλε άστα, ας δουλεύει. Ας δουλεύει φίλε. Για YouTube έχουμε πολλά. Έλα, βάλ' το κεφάλι σου, ρε. Ήταν επαγγελματίας, ήταν αστέκης, Μου άρεσε αυτός ο Καλίτσας. Λίτσας. Γκάμι μπέα. Κάντλ. Κάντλ. Κουτίπα. Cause jamming. Jamming with you. I hope you like jamming too. Παρέα του φορτέσκο σηκώνεται. Όχι. Αφού είδαμε Άλλο μαξίς. μιλήσατε και για την πλάνη Φάμε, λες, φάμε κάτι, αυτό πεινάω πάρα πολύ, ρε. Δεν έχω φάει καλά σήμερα. Κάπου εδώ τελειώνουμε. Τα λέμε στο YouTube. νόμιζα ότι
Τελευταίο. Νόμιζα ότι... Δεν μας έχει καταλάβει ακόμη, έχουμε καρφωθεί πάρα πολύ. Έχουμε καρφωθεί πάρα πολύ και δεν μας έχει δει. Ο Μπέκας θα το βλέπει. Δεν καταλαβαίνει γιατί τον συνεπέρνει πολύ το μάθημα το Κωστάρι. Δηλαδή τι κάνουμε?